Αγαπητές γυναίκες, γεια σας. Λέγομαι Νικολέτα Καψή, είμαι δικηγόρος και δουλεύω, ασκώ τη δικηγορία από το 1992. Θα ήθελα λοιπόν να μοιραστώ μαζί σας την εμπειρία αυτών των χρόνων σε σχέση με τις γυναίκες οι οποίες αντιμετωπίζουν θέματα βίας είτε από τον σύντροφό τους είτε από τον σύζυγό τους. Πολλές γυναίκες προσπαθούν να κρύψουν τα προβλήματα αυτά, προσπαθούν να κρύψουν τα σημάδια πάνω από το σώμα τους και τη ψυχή τους, ελπίζοντας ότι δίνοντας μία ευκαιρία στο σύντροφο ή το σύζυγο, τα πράγματα θα καλυτερεύσουν, ότι αυτός θα το εκτιμήσει. Μερικές φορές βέβαια έχουν και το αίσθημα ότι ίσως και αυτές να φταίνε κάπου. Ένα αίσθημα το οποίο είναι και μια ιδέα η οποία είναι λανθασμένη, και διότι κανείς άνθρωπος δεν πρέπει να αντιμετωπίζει για οποιαδήποτε συμπεριφορά τη βία. Φυσικά η απόλυτη πλειοψηφία στο τέλος καταλαβαίνει ότι δεν είναι εύκολο να αλλάξει η ζωή τους και γι' αυτό το λόγο αποφασίζουν πια να απευθυνθούν στους ειδικούς, είτε στην αστυνομία αρχικά όταν έχουμε ένα βίαιο επεισόδιο, είτε σε δικηγόρο απευθείας, προκειμένου να ληφθούν μέτρα. Και πιστέψτε με, υπάρχουν πάρα πολλά μέτρα τα οποία μπορούν να σας προστατεύσουν. Καταρχήν να ληφθούν ασφαλιστικά μέτρα που να απαγορεύουν στον σύντροφο ή το σύζυγο να σας πλησιάζει. Επίσης, σε περίπτωση που έχετε παιδιά, τα δικαστήρια σε οποιαδήποτε χώρα του κόσμου και αν ζείτε θα ρυθμίσουν άμεσα το θέμα του ποιος θα αναλάβει προσωρινά την επιμέλεια των παιδιών και ποια θα είναι η διατροφή η οποία θα καταβάλλεται. Έτσι λοιπόν θα τακτοποιούνται τα πρώτα άμεσα και πολύ επίγοντα θέματα. Φυσικά υπάρχουν και παραδείγματα όπου γυναίκες οι οποίες απευθύνθηκαν στην αστυνομία και σε δικηγόρο και λήφθησαν μέτρα, αυτό τους βοήθησε και να λύσουν τα προβλήματά τους με τους συζύγους ή συντρόφους. Είναι σπάνιες περιπτώσεις, όμως συμβαίνει να συνειδητοποιεί ο σύντροφος ότι θα χάσει έναν άνθρωπο τον οποίο αγαπάει και δεν θα έπρεπε να του φέρεται κατά αυτόν τον трόπο. Дорогие женщины, я бы хотела обратиться к вам на вашем родном языке и сказать вам, что независимо от того, в какой стране вы живете, говорите ли вы на языке этого государства свободно, имеете ли вы родственников возле вас, вы когда сталкиваетесь с проблемой насилия в вашей жизни, должны действовать быстро и существенно для того, чтобы это прекратилось. Должны обратиться к специалистам, к адвокатам, к полиции, к психологу, которые вам помогут шаг за шагом завоевать вашу свободу и достоинство и уважение в вашей жизни. Спасибо за внимание, желаю вам всего наилучшего.